Πηγαίνουμε στο δρόμο του αποστάγματος. Μια περιπέτεια για σπάνια αποστάγματα και αληθινές γεύσεις. Είμαστε το Ζεμέ. Ακολούθησέ μας και έλα μαζί μας. Πρωί. Πάμε να ξεκινήσουμε. Περιμένεις, έχουμε τη συντονίστρια. Μας κατευθύνει. Φεύγουμε από την Άρτα με το πρώτο φως. Επόμενος σταθμός, η Πρέβεζα. Και η πρώτη στάση, στο Νεοχώρι. Εμείς είμαστε νεοχώροι. Αν βάλετε στο GPS νεοχώρι Νταλιάνη, θα σας φέρει ακριβώς εμάς. Εύχομαι να σας συναντήσω από κοντά γιατί έχετε μια υπέροχη γλυκύτατη φωνή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να έχετε μια υπέροχη μέρα. Δεν είναι τυχαία. Εδώ, ο Ορέστης και η κυρία Έλλη κρατούν μια τέχνη που χάνεται. Αυγοτάραχο Νταλιάνι. Όπως πρέπει να γίνεται. Τι σημαίνει Νταλιάνι, Ορέστη? Νταλιάνι είναι τρόπος ψαρέματος. Μέσα στη θάλασσα υπάρχει μια κατασκευή ξύλινη και στην οποία πάνω κάθεται ένας παρατηρητής. Μέσα στη θάλασσα είναι απλωμένο το δίχτυ και όταν περνάνε τα ψάρια και δίνει το σήμα ο παρατηρητής και σηκώνεται το δίχτυ. Εκεί λοιπόν εγκλωβίζονται τα ψάρια και στη συνέχεια πάνε με βάρκα μικρή και ψαρεύουν με την απόχη. Αυτό λοιπόν λέγεται Νταλιάνι. Και κάπου εδώ η ιστορία αλλάζει. Από τη θάλασσα στο τραπέζι. 7 χρόνια δούλεψα πάνω στη συνταγή του γάδου. Να κάνω αυτό να αναβιώσω τις αναμνήσεις μου τις παιδικές και να το κάνω παραγωγή. Τότε έλεγες μαρινάτος και σε κοίταζε ο κόσμος περίεργα. Και σου λέγε τι είναι αυτό. Δεν είναι ψημένο, δεν είναι μαγειρεμένο, δεν είναι υγιεινό. Σήμερα όχι μόνο το αγάπησε ο κόσμος, αλλά δεν το προλαβαίνουμε να το παράγουμε. Είναι περισσότερο. Και βέβαια δεν θέλω να πω ότι όλες οι Παρασκευές είναι το ίδιο. Ακόμα και μαγείρισα διαφέρει. Η αγάπη που βάζεις μέσα, η συνταγή, πόσο καλά το έχεις δουλέψει αυτό, όλα αυτά. Πού θα μπορούσες να φτιάξεις ένα Ζεμέ σε αυτά τα μέρη? Θα πήγαινα Πρέβεζα. Κόντρα επίθεση θα πηγαίναμε εκεί και θα ήμασταν οι πρώτοι που θα φέρανε στο μενού τους όλους τους υπηρώτικους μεζέδες, όλα τα υπηρώτικα τσίπουρα, όλα τα υπηρώτικα τυριά. Θα ήταν μία ήπειρος σε ένα μαγαζί. Αφήνουμε τη θάλασσα και μπαίνουμε βαθιά στην Ήπειρο. Εκεί που μας περιμένει ο Δημήτρης. Είμαστε στην Ινωπία Μύτος και έχουμε μαζί μας εδώ το Δημήτρη. Εδώ κάνουμε απόσταξη στεμφύλων με σύγχρονο άβλικα και κλασματική απόσταξη για την παραγωγή τσίπουρου. Το συγκεκριμένο είναι 1 χρόνο. Τι αρώματα μας δίνει αυτό? Μέλι, κάστανο και διάφορα. Πώς συνοδεύεται ένα παλαιωμένο τσίπουρο με τι φαγητό, θα το τρώγες εσύ σπίτι σου? Ακόμα και με σοκολάτα μπορεί κάποιος, με αλαντικά και φρούτα. Πες μου αν έχεις κάνει ποιητής. Δεν έχω κάνει ποιητής. Πες μου αν έχεις κάνει ποτέ καμάκι με παλαιωμένο τσίπουρο. Μου έχουν κάνει, δεν έχω κάνει. Και πώς πήγε? Αντέδρασα αλλιώς. Challenge, πάμε. Έχεις το challenge του παλαιωμένου και έχεις το challenge του απλού. Μήπως και τα δύο. Θέλω να μου πείτε 3 νοδεδάκια που βγάζατε. Ας ξεκινήσει ο υποτιθέμενος νικητής. Ξεκινάμε με γάβρο μαρινάτο. Εγώ θα πάω με τους θρύλους και θα βάλω βουτυρόψαρο για το ξεκίνημα. Θα συνεχίσουμε με ένα σκουμπράκι. Γραβιέρα παλαιωμένης σπηλιάς. Διείσδησες. Εντάξει, νομίζω πρέπει να κλείσουμε με ένα λουκάνικο χωριάτικο κασάτ. Καλά κάνει ο Θοδωρής και παίζει ο σερφτέρ. Εγώ παρόλα αυτά θα κλείσω με τρίτο έδεσμα αυγοτάραχο. Πρώτα απ' όλα δεν είχε κανένα στο χωριό της αυγοτάραχο, δεν ξέρουν καν τι είναι. Έχουν μεγαλώσει με σουβλάκια και γύρους. Η Πρέβεζα έχει το δικό της ρυθμό. Μια πόλη που ανασένει δίπλα στο νερό. Χανόμαστε για λίγο στα σοκάκια της, όχι για τη βόλτα, αλλά γιατί ψάχνουμε κάτι συγκεκριμένο. Ταβέρνα ο Φίλιππας. Εδώ μας περιμένει ο μεγάλος πρωταγωνιστής του κόλπου, η φημισμένη γαρίδα του Αμβρακικού. Γεύση που δεν χρειάζεται συστάσεις. Βρισκόμαστε στο Φίλιππα, ταβέρνα Φίλιππα στην Πρέβεζα. Είμαστε χρόνια ψαράδες και ανοίξαμε το μαγαζί αυτό πάνω στα καΐκια μας, ας πούμε. Σίγουρα προτείνουμε τη γαριδούλα του Αμβρακικού, φρέσκια γαρίδα Αμβρακικού. Στην Πρέβεζα θα έρθεις να φας καλά, αυτό τέλος. Να φας καλά και να πληρώσεις οικονομικά. Αυτό έχουμε καταφέρει δηλαδή. Τα λόγια του Φίλιππα
είναι μόνο η αρχή. Η ουσία όμως βρίσκεται στο τηγάνι. Η φωτιά δυναμώνει. Η γαρίδα του αμβρακικού δεν θέλει φλιαρίες, γρήγορο μαγείρεμα και απόλυτο σεβασμό στην πρώτη ύλη. Μια γαριδομακαρονάδα που μυρίζει ιόδιο και μεράκι. Άντε υγεία. Στον δρόμο! Μετά τη γαρίδα αμβρακικού, η πόλη είχε μια απρόσμενη έκπληξη. Μια εντελώς τυχαία στάση για ίσως το καλύτερο παγωτό της Πρέβεζας. Η τέλεια γέφυρα, λίγο πριν χαθούμε στο πιο ιστορικό της σημείο, το φημισμένο Σεϊτάν Παζάρ. Είμαστε Πρέβεζα. Τώρα είμαστε στο Σεϊτάν Παζάρ, αποκαμωμένοι λίγο. Πίνουμε το καφεδάκι μας. Το Σεϊτάν Παζάρ είναι ένα όμορφο μέρος. Από πάνω είναι το σπίτι του Καριοκατάκη. 33 μέρες στην Πρέβεζα, αυτοκτόνησε δυστυχώς. Αυτοκτόνησε με τρόπο λίγο δύσκολο. Προσπάθησε να πνιγεί, δεν μπόρεσε, δεν τα κατάφερε. Και μετά αυτοκτόνησε με πιστόλι. Μάλιστα έδωσε μία συμβουλή σε αυτό το σημείο που αξίζει να το διαβάσετε. Ουσιαστικά αυτό που είπε, μην προσπαθήσετε να αυτοκτονήσετε αν γνωρίζετε κολύμπι στη θάλασσα. Θα είναι δύσκολο. Σε σφυρίσω στα στενά, σε μουρμουρίζω. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Κάθε τόπος λέει την ιστορία του μέσα από τα πιο απλά υλικά. Εδώ η παράδοση μυρίζει λάδι, μέλι και κανέλα. Η φημισμένη λαδόπιτα της Πρέβεζας. Στάση στο ζαχαροπλαστείο το σπιτικό. Μετά από μια ολοήμερη κουραστική ημέρα τρώγοντας και πίνοντας, είμαστε έτοιμοι για ξεκούραση. Τα λέμε αύριο. Ποια εικόνα από την Ήπειρο θα σου μείνει χαραγμένη? Ντίνος με το κλαρίνο και τη τζιπίδα στο άλλο χέρι να γυρνάει την προβατίνα και να παίζει κλαρίνο. Τα όμορφα τοπία. Όταν μπαίνεις στην Ήπειρο με τα χιονισμένα βουνά της Πίνδου. Καβουρτσέλα. Ποια ήταν η γεύση που σε ευνηδίασε περισσότερο? Η καβουρτσέλα. Άρα ξαναπάρε την πρώτη. Νομίζω ότι υπήρχε γαλοτήρι παντού. Καβουρτσέλα. Το αυγοτάραχο από Νταλιάνι θα πω. Χέλη. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή του ταξιδιού? Εκεί που χαθήκαμε στις πέστροφες. Πολλή οδήγηση, κυρίως όμως η βροχή. Να σηκωθεί ο άγγελος στην ώρα του. Η Ήπειρος με μία λέξη? Προβατίνα. Ατμοσφαιρική. Μυσταγωγία. Προβατίνα. Η Πρέβεζα μας χάρισε τον ιδανικό επίλογο. Όμως εδώ δεν τελειώνει απλά μια μέρα. Ολοκληρώνεται ο κύκλος του αποστάγματος της Υπήρου. Βουνά, θάλασσα, αυθεντικοί άνθρωποι και σπάνιες πρώτες ύλες. Όλα αυτά δηλαδή που πρεσβεύουμε και φέρνουμε καθημερινά στα τραπέζια του ΖΕΜΕ. Μείνετε συντονισμένοι και ακολουθήστε μας. Έρχεται το μεγάλο επεισόδιο, όλη η Ήπειρος και οι περιπέτειές μας σε ένα χορταστικό βίντεο. Ο δρόμος του αποστάγματος δεν σταματάει ποτέ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τον επόμενο προορισμό. Στην υγειά σας.